Καλησπέρα σας, είμαι εγώ ο Theorum και σήμερα θα πάρουμε τον φίλο μας τον Καλτζόρ ή τον Αντώνη ή τον Μάρκο, όπως θέλετε να το πείτε. Θα το πάρουμε εδώ πέρα βιντεοκλήσεις στο Discord, θα δούμε τι κάνει γενικά, ωραία, πάμε. Ωραία παιδιά, εμείς εδώ πέρα τον παίρνουμε τηλέφωνο, το Discord. Πού σε ρε? Έλα. Ω λετζέντα, σε ρε. Έλα. Έχω μια ιδέα, μπρο, και σε πήρα τηλέφωνο. Να παίξουμε κανένα χώρο παιχνίδι εδώ πέρα στο κανάλι, γιατί εμένα είναι για χώρο ουσιαστικά αυτό το κανάλι. Φάση. Οκ. Ωραία, ας πούμε να παίξουμε στις backrooms στυλ, γιατί theorums, ξέρεις. Ναι. Όλα καλά. Δεν ανοίγει το Roblox στη φάση. Δεν μου ανοίγει το Roblox ρε. Αχα. Για το stream μου πως είναι ρε. Πρώτη φάση. Ωραία βλάκα, δεν ανοίγει το PC μου. Πρώτη φάση. Δεν ανοίγει το Roblox ρε. Βλέπω μια φιγούρα κάτω αριστερά στην οθόνη σου. Τι λες ρε? Τι? Στην οθόνη το βλέπω, δεν το βλέπω στο background φάση, το βλέπω στην οθόνη. Τι μη το βλέπεις στην οθόνη? Το βλέπω στην κάμερα, όχι δεν το βλέπω στο background, σαν να είναι στην κάμερα, κάτι σαν editing. Τι εννοείται ρε? Νομίζω ότι θα γίνει πιο... Νομίζω ότι γίνεται λίγο πιο visible όσο πάει ο χρόνος. Τι? Μπρο, δεν ξέρω τι φάση. Ρε, πάμε Roblox ρε. Μπρο, κοιτάξτε λίγο. Κάτω αριστερά στην οθόνη. Θα βάλω τώρα εδώ πέρα ένα κυκλάκι στο editing. Μπρο, what? Ρε, όχι ρε μπρο, έκλεισε η κάμερά μου. Μπρο, περίμενε. Περίμενε. Μπρο, πατά να ανοίξει, δεν ανοίγει. Μπρο, τι? Εντάξει, όλα καλά. Εντάξει, όλα καλά.